Καλωσορίζω τρίτο μέρος, Κώστας Πικραμένος, Διευθυντής Ερευνών CP Consulting, με έδρα την Μασσαλία και συγγραφέας, διαχειριστής του SpyStories.gr, θα μιλήσει για την τουρκική διοίκηση στην Ελλάδα και τις επιχειρήσεις κατασκοπίας. Κώστα, έχεις το λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Όσους δεν τους πρόλαβα σήμερα, οι 10 και 5 όταν κάναμε το πρώτο χαιρετισμό, να σας καλωσορίσω και εγώ από τη μεριά ως συνδιοργανωτής του φόρουμ και να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά τον Πάπτο, να ευχαριστήσω τον Φεντερίκο, τον Καράσκο για το τεχνικό backup, την τεχνική στήριξη, όπως και διάφορους φίλους και εθελοντές, οι οποίοι συμμετείχαν στην διοργάνωση και στην προετοιμασία. Είναι δύσκολο όταν είσαι στην Γαλλία να συντονίσεις κάποια πράγματα, αλλά επειδή το τοπικό δίκτυο είναι πάρα πολύ, αν θέλετε, αποτελεσματικό, μπορούμε και πραγματοποιούμε τέτοιου επίπεδου ημερίδες και θα συνεχίσουμε. Είμαστε αποφασισμένοι να εξελιχθεί σε έναν θεσμό, κορυφαίο θεσμό στην Ελλάδα, σε αιτήσια μας για να έχουμε και διάθεση όλα τα υπόλοιπα έργα. Όσον αφορά την δική μου ομιλία, αφορά την τουρκική διείσδυση στην Ελλάδα και τις επιχειρήσεις κατασκοπίας. Θέλω εξ αρχής να ξεκαθαρίσω κάτι. Όταν λέμε τουρκική διείσδυση στην Ελλάδα, δεν αναφερόμαστε σε μια φαντασίωση ή σε μια συνωμοσιολογία ή αν θέλετε σε μια ψεκασμένη θεωρία η οποία δείχνει τάσεις του τοφαγίας. Αντιθέτως, προσπαθούμε να καταγράψουμε τι γίνεται στην Ελλάδα 24 ώρες το 24ωρο, 7 ημέρες την εβδομάδα, γεγονότα τα οποία μας επηρεάζουν και θα μας επηρεάσουν όχι για τους επόμενους μήνες, εξάμηνα και χρόνια, αλλά για δεκαετίες ολόκληρες. Δεν θέλω να δαιμονοποιήσω τις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Είναι λογικό δύο κράτη να έχουν διμερείς σχέσεις σε πολιτικό, οικονομικό, κοινωνικό, εκπαιδευτικό, τεχνολογικό επίπεδο. Αν όμως αυτές οι σχέσεις στην διαδικασία της ανάπτυξής τους βγαίνουν εκτός του πλαισίου της εθνικής ασφάλειας, με όλες τις εκφάνσεις της εθνικής ασφάλειας, όχι μόνο την εδαφική ακεραιότητα και την εθνική άμυνα, τότε δημιουργούνται προβλήματα τόσο σε επίπεδο εθνικό, όσο και σε επίπεδο εσωτερικής ασφάλειας, κοινωνικής συνοχής, αλλά και του ρόλου που διαδραματίζουν μειονότητες και κοινότητες μεταναστών στη χώρα. Όσον αφορά λοιπόν την πρώτη διαφάνεια που βλέπετε, η τουρκική διείσδυση στην Ελλάδα ουσιαστικά σπάει σε 5 πυλώνες. Αριστερά βλέπουμε αυτό που λέμε Golden Visa. Έχω φτιάξει κάποια κουτάκια τα οποία εξηγούν πάνω κάτω πρακτικά τι συμβαίνει αυτό. Σήμερα που μιλάμε λοιπόν, η κάρτα παραμονής στη χώρα είναι δεκαετούς διάρκειας και δίνει το δικαίωμα σε πολίτη τρίτου κράτους να κυκλοφορεί ελεύθερα στη ζώνη Σέγγεν, δηλαδή σε μία ζώνη 27 κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ενώ λοιπόν πριν από μερικά χρόνια η ταρήφα, όπως λέμε, για να μπορέσει κάποιος να πάρει την πενταετούς διάρκεια Golden Visa ήταν στα 250.000 ευρώ, είτε τραπεζική κατάθεση και ένταξη επιχειρηματικής δράσης, είτε αγοράς ενός ακινήτου, οικοπαίδου ή κτηρίου, σήμερα έχει φτάσει τις 800.000 ευρώ για οικήματα στην περιφέρεια Αττικής, Κεντρικής Μακεδονίας και σε νησιά με περισσότερους από 3.100 κατοίκους, ανεξαρτήτως που βρίσκονται τα νησιά. Τα πιάνει όλα. Το κριτήριο είναι καθαρά πληθυσμιακό. Για την υπόλοιπη χώρα, για να μπορέσει κάποιος να πάρει την Golden Visa, αρκούν οι
400.000 ευρώ. Για να το πω πρακτικά, αν αγοράσουν κάτι στη Λιβαδιά, θα πληρώσουν 400.000 ευρώ. Αν αγοράσουν όμως κάτι στο Καπαντρίκι, που ζει και κατοικεί ο κύριος Αϊφαντής, η ταρίφα, καταλαβαίνετε, ότι ανεβαίνει στα 800.000 ευρώ. Θα πούμε μετά τι σημαίνει αυτό πρακτικά. Ο δεύτερος πυλώνας που βλέπετε είναι η λεγόμενη τουρκοβίζα. Αναφερόμαστε στην τουριστική βίζα που ξεκίνησε ουσιαστικά από το Δεκέμβριο του 2023, διαρκεί για 7 ημέρες, έχει κόστος 60 ευρώ, την αγόρασης επιτόπου στα λιμάνια της Ρόδου, Σύνης, Λέρου, Καστελορίζου, Κάλυου, Σάμου, Λίμου, Λέσβου, Σκίου, Ινουσότων και Πόπου, με τη δυνατότητα μέσα σε αυτό το διάστημα των 7 ημέρων να μπορείς να μπεις στην Ελλάδα, όχι μόνο στο νησί. Το νησί είναι απλώς είσοδος. Μπορείς π.χ. να φτάσεις στη Χίο, να φύγεις με το καράβι για Αθήνα, να καθίσεις 2-3 μέρες, να πας στη Θεσσαλονίκη και από Θεσσαλονίκη να επιστρέψεις Χίο. 7 λοιπόν μέρες με απεριόριστες εισόδους και εξόδους. Δηλαδή μπορεί να έρθεις για 48 ώρες στην Μυτιλήνη, να επιστρέψεις στο Αϊβαλί, να μπεις από τη Χίο, να βγεις στο Τσεσμέ, να μπεις από το Κουσάδαση, να βγεις στην Αλικαρνασσό. Και πάει λέγοντας. Αυτή λοιπόν είναι η τουρκοβίζα, η τουριστική βίζα για τα νησιά, όπως λέμε. Ο τρίτος πυλώνας είναι επενδύσεις, άμεσες επενδύσεις που γίνονται στην Ελλάδα από εταιρείες χοντρικής ή λιανικής. Θα τα δούμε στην πορεία. Ο τέταρτος πυλώνας είναι η δράση της ΜΙΤ, δηλαδή της τουρκικής υπηρεσίας πληροφοριών, η οποία στην Ελλάδα, πέρα από το καθαρά ελλαδικό ενδιαφέρον της ΜΙΤ, παρακολουθούνται δίκτυα ULEN, δίκτυα του ΠΚΚ, άσχετα αν ο Τσαλάν έλαβε την απόφαση να κλείσει οριστικά και αμετάκλητα. Από εκεί και πέρα, Θράκη, Ρόδος, Κος και κοινότητες μουσουλμάνων, δεν αναφέρομαι στη μειονότητα, αναφέρομαι σε κοινότητες. Μπορεί να είναι Μπαγκλαντές, μπορεί να είναι Πακιστάν, μπορεί να είναι η αραβική κοινότητα ή το δίκτυο αδελφών μουσουλμάνων στην Ελλάδα. Και βέβαια η ΜΙΤ έχει προέκταση στο Αιγαίο με τους κατασκοπικούς δορυφόρους που διαχειρίζεται το Γενικό Επιτελείο στην Άγκυρα, με τη φρεγάτα ΟΥΦΟΚ, είναι φρεγάτα ηλεκτρονικού πολέμου της ΜΙΤ, η οποία ναυπηγήθηκε πριν από 2 χρόνια και βρίσκεται σε λειτουργία, με δίκτυα πληροφοριοδοτών στα νησιά, είτε άνθρωποι οι οποίοι είναι πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είτε Τούρκοι οι οποίοι θα έρθουν με το καθεστώς της τουρκοβίζα, αυτό που είδαμε πριν, με τους Τούρκους ψαράδες εντός χωρικών υδατών που ψαρεύουν, αλλά ταυτόχρονα φωτογραφίζουν και παράκτιες στρατιωτικές εγκαταστάσεις, και βέβαια με τις ετήσιες διακλαδικές ασκήσεις εξομοίωσης, κατάληψης ελληνικών νησιών. Η πέμπτη και τελευταία κατηγορία αφορά το φαινόμενο της τουρκικής μαφίας που μας απασχολεί τουλάχιστον το 2022 μέχρι και σήμερα, με Τούρκους μαφιόζους οι οποίοι θέλουν να γλιτώσουν τη δολοφονία τους στην Τουρκία, έρχονται στην Ελλάδα, δηλώνονται κιουλενιστές ή Κούρδοι, μένουν σε Airbnb, κυκλοφορούν με πανάκριβα αυτοκίνητα και τελικά λύνουν τους λογαριασμούς τους, σκοτώνοντας ο ένας τον άλλον σε Αττική, Θεσσαλονίκη. Μιλάμε για διακινητές από τον Εύρο και για ναρκωτικά και όλα. Αυτό που βλέπετε είναι η πρώτη παλέτα. Πάμε λοιπόν στη δεύτερη διαφάνεια να τα δούμε πιο λεπτομέρως. Όχι, δεν είναι αυτή η δεύτερη. Είμαστε... όχι, η δεύτερη. Αυτή, ακριβώς.
Ξεκινώντας λοιπόν από την πρώτη κατηγορία, σας μίλησα για την Golden Visa. Βλέπουμε ένα πινακάκι που δημοσίευσε ο Οικονομικός Ταχυδρόμος με στοιχεία από το Υπουργείο Μετανάστευσης και Ασύλου, όπου μετά την Κίνα η Τουρκία είναι η δεύτερη σε πενταετής κάρτες διαμονής. 1.471 Τούρκοι, κυρίως επιχειρηματίες, έχουν πάρει την πενταετή βίζα, όπως λέμε, και όπως βλέπετε στα ποσοστά κάτω, αν μπορεί ο Φεντερίκο λίγο να ζουμάρει, τον Ιανουάριο του 2021 525 Τούρκοι ήταν κάτοχοι της βίζας, δηλαδή το 6,5% επί συνόλου 7.000 και πλέον μονίμων επέτυχων. Το 2025, 4 χρόνια μετά, το ποσοστό αυτό τριπλασιάστηκε, φτάσαμε στους 1.467 και υπάρχουν σε αναμονή για έγκριση ακόμη 1.934 αιτήσεις από Τούρκους επενδυτές. Εννοείται ότι κάποια από αυτά τα διαμερίσματα, τα εγκύματα, αν χρειαστεί ανάγκη από την ΙΤ, να λειτουργήσουν και ως επιχειρησιακές γιάφτες ή γιάφτες υποστήριξης επιχειρήσεων. Έχω βάλει σε μαύρα κουτάκια το Λίβανο, το Ιράν και το Ισραήλ. Αυτό δείχνει ότι αν αύριο η Χεσμολά ή το Ιράν επιθυμεί να δολοφονήσει Ισραηλινούς πολίτες στην Αθήνα, ενδεχομένως κάποια από αυτά τα Airbnb που έχουν αγοραστεί, ενώ οι επενδύσεις που έχουν γίνει στο real estate, να χρησιμοποιηθούν και ως γιάφτες επιχειρήσεων. Συνεχίζουμε με την τρίτη διαμάχη. Φεντερίκο, μου έχεις χαλάσει τη ροή για μισό λεπτό, νομίζω είμαστε ok. Συγγνώμη, δικό μου λάθος. Πάμε λοιπόν στη δεύτερη κατηγορία που αφορούσε την τουρκική τουριστική βίζα. Εδώ λοιπόν έχουμε μια σχιζοφρενή κατάσταση. Βλέπουμε για παράδειγμα τον κύριο Μουστούρη, ο οποίος είναι περιφερειάρχης Βορείου Αιγαίου. Από τη μία στις 8 του 23 πανηγυρίζει ουσιαστικά, διότι το θέμα της τουρκικής βίζας εμείς στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου το έχουμε σηκώσει, είναι λόγια του κυρίου Μουτζούρη, και ευχαριστούμε και ξακουστήκαμε μεγάλα οικονομικά ωφέλη στις τοπικές κοινωνίες. Ο ίδιος κύριος Μουτζούρης, 19 Πέμπτου του 25, σήμερα τιμούμε τη μνήμη της γενοκτονίας, οφείλουμε να παλέψουμε, να αγωνιστεί και να αναγνωριστεί. Βλέπουμε λοιπόν τα καλά και συμφέροντα, δηλαδή και τουρκοτουρισμό θέλουμε, αλλά την ίδια στιγμή θέλουμε και αναγνώριση διεθνή της ποδιακής γενοκτονίας. Καταλαβαίνετε ότι όταν είσαι πολιτικός πρέπει να ικανοποιήσεις όλες τις κοινωνικές ομάδες. Άρα και γενοκτόνοι είστε εσείς οι Τούρκοι, αλλά σας θέλουμε και τουρίστες να αφήνετε τον παρά. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Εδώ λοιπόν βλέπουμε με το περάστε κόσμε ένα στη ζώνη Σέγγεν μόνο με 60 ευρώ. Έλλειψη χρόνου ενδελεχούς έρευνας προσώπων μέχρι να γίνει η βίζα. Καταλαβαίνετε ότι τα τουρκικά πρακτορία εξυπηρετούνταν από την πρεσβεία από το προξενείο στην Κωνσταντινούπολη ουσιαστικά και από το προξενείο στη Σμύρνη. Τώρα πλέον φτάνεις γκρουπάκι στο λιμάνι και επιτόπου σου σφραγγίζουν το διαβατήριο με την 7μερή βίζα. Το πρόβλημα είναι ότι σε όλα τα νησιά της ΑΣΔΕ, ο κύριος Γερόμης νομίζω είναι παρόν, δεν έχει φύγει, οι περιφερειακές μονάδες της ΕΕ, οι σύνδεσμοι της αντιτρομοκρατικής, οι σύνδεσμοι της κρατικής ασφάλειας χαρακτηρίζονται από υποστελέχωση, η εργασία τελειώνει στις 3 το μεσημέρι και μετά δεν υπάρχει ούτε αξιωματικός υπηρεσίας, από έλλειψη εκπαίδευσης και από δουλειά γραφή. Δεν είναι δηλαδή αυτό που λέμε του πεδίου. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα κάποιο ποσοστό από αυτούς που εμφανίζονται στα νησιά για να πάρουν την τουρκική βίζα
Γίζα, είτε να είναι μέλη της κοινότητας Γκιουλέν, οι οποίοι στην πορεία θα παρακολουθούνται από τη ΜΙΤ στην Αττική, είτε να είναι μέλη της τουρκικής μαφίας, που μπορεί η ΜΙΤ να τους εξυπηρετήσει και να θολώσει τα νερά σε περίπτωση επιχειρήσεων, είτε να είναι αξιωματικοί ή πράκτορες της ΜΙΤ που έρχονται ως τουρκοτουρίστες σε νησιά της Σαχέλ, διακινητές ή ναρκέμποροι, τζιχαντιστές από τη Μέση Ανατολή ή και αξιωματικοί πράκτορες υπηρεσιών πληροφοριών τρίτων χωρών. Αυτό λοιπόν είναι ένα ποσοστό, μικρό βέβαια, η μεγάλη μάζα είναι απλοί τουρίστες που έρχονται να χαρούν τις ομορφιές στα ελληνικά νησιά, αλλά δεν υπάρχουν οι μηχανισμοί να φιλτράρουμε ποιος μπαίνει στη χώρα, διότι οι διαδικασίες είναι packed, είναι πολύ γρήγορες και πρέπει να εξυπηρετηθούν όλοι και άμεσα. Επόμενη κεφάλαια. Και επειδή κάποιος θα πει, κύριε Πικραμένε, μήπως δραματοποιείτε τις καταστάσεις, εδώ βλέπετε επιχειρήσεις της ΜΙΤ από το 2009 μέχρι και το 2020 σε νησιά της Ασδένα, και βέβαια υπάρχουν τα τοπικά δίκτυα σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη, όπου εδράζεται η τουρκική πρεσβεία και το προξενείο αντίστοιχα. Το 2009 στη Σαμοθράκη είχαμε σύλληψη μειονοτικού, ο οποίος είχε φωτογραφείο στην Αλεξανδρούπολη και πληρωνόταν για να φωτογραφίζει τις στρατιωτικές εγκαταστάσεις του νησί. Το 2013 και 2014 έχουμε δύο περιπτώσεις Γερμανών συνταξιούχων, οι οποίοι μένουν μόνιμα στο νησί και επί χρόνια ολόκληρα φωτογραφίζουν, τα μαζεύουν σε στικάκι και πηγαίνουν κάθε τρίμηνο ή εξάμηνο στη Σμύρνη, παραδίδουν το στικάκι με τις φωτογραφίες και πληρώνονται. Και το 2020, νομίζω το θυμόμαστε όλοι, μπορούμε να δούμε την επόμενη διαφάνεια για να φρεσκάρουμε τη μνήμη, έχουμε τον κύριο Νεζαντίν, μάγειρας, και ο κύριος Μπαϊρά, γραμματέας του τουρκικού προξενείου στη Ρόδο, η οποία, αν θυμάστε, ήταν η περίοδος που είχαμε θέματα με τους Τούρκους στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου και φωτογράφιζαν φρεγάτες και πυραυλακάτους στο λιμάνι της Ρόδου, αλλά και τη μεταφορά καταδρομέων στα φυλάκια του Καστελορίσου. Επόμενη φωτογραφία. Εδώ βλέπετε δράσεις της Τουρκίας σε καθημερινό, μπορούμε να πούμε, επίπεδο, στα πλαίσια της γαλάζιας πατρίδας, κατασκοπευτικοί δορυφόροι που σαρώνουν τη χώρα τουλάχιστον 2 με 3 φορές την εβδομάδα, υπερπτήσεις αναγνωριστικών σκαφών, πτήσεις CN-235 για συλλογή πληροφοριών, signal intelligence όπως λέμε, σταθμοί υποκλοπών κατά μήκος της Μικρασιατικής ακτογραμμής, στόλος μη επανδρομένων που διαθέτει τόσο η ΜΙΤ όσο και το γενικό επιτελείο, η κορβέτα Ουφούκ που σας έδειξα πριν από λίγο και βέβαια το δίκτυο πληροφοριών, πληροφοριοδοτών. Κάποιες υποθέσεις έρχονται στο φως της δημοσιότητας, έχουμε συλλήψεις και δίκες. Αλλά καταλαβαίνετε ότι είναι η κορυφή στο παγόβουνο. Επόμενη. Και θα μου πει κάποιος, γιατί να υπάρχει τόσο έντονη δράση κατασκοπητείας από τη μεριά της Τουρκίας, όλα τα νησιά που βλέπετε στο συγκεκριμένο χάρτη, με βάση την τουρκική λογική, πρέπει να είναι πλήρως αποστρατιωτικοποιημένα, πατάνε πάνω στις διεθνείς συνθήκες, μη αναγνωρίζοντας την Ελλάδα το δικαίωμα που της δίνει ο καταστατικός χάρτης στο ΟΗΕ για τη λεγόμενη νόμιμη άμυνα. Επόμενος χάρτης. Πού μπορούμε να ζουμάνουμε όλα αυτά τα νησιά που βλέπετε εδώ, αυτή η πανσπερμία νησιών, εντάσσεται στη θεωρία των γκρίζων ζωνών. Είναι νησιά για τα οποία ακόμα και το νησί Δίας απέναντι από το Ηράκλειο, η Γάδος, το Γαϊδουρονήσι, η Χίνα έξω από τη Ρόδο, εκεί που οι ντόπιοι θέλουν να βάλουν ένα φάρο
Γραμμένε, μήπως αυτά που λέτε είναι λίγο υπερβολικά? Ιδού η φωτογραφία, το CNN Book, ένα από τα μεγαλύτερα κανάλια, στο κεντρικό του δελτίο κάνουν αναλύσεις επί αναλύσεων, αναφέροντας τα νησιά. Βλέπετε Λοζάνη το 23, Παρίσι το 47, στρατιωτικοποίηση, αποστρατιωτικοποίηση, απειλή για την Τουρκία. Ώρες περνάνε οι Τούρκοι με το να σκανάρουν και να κάνουν μαθήματα γεωγραφίας στο τουρκικό λαό. Επόμενο. Λοιπόν, στα πλαίσια λοιπόν της τουρκικής διείσδυσης, και είμαστε πάντα στην κατηγορία της κατασκοπίας ή της επιρροής πάνω στην μειονότητα της Θράκης, την μουσουλμανική μειονότητα, βλέπετε ότι με βάση το κεντρικό κουτάκι που λέει τουρκικό προξενείο Κομοτηνής, έχουμε όλο το οικοσύστημα της τουρκικής επίδρασης στη Θράκη. Εννοείται ότι για να τραφεί αυτό το οικοσύστημα είναι δεκάδες τα εκατομμύρια ευρώ, τα οποία σειραίουν αυτό που λέμε με υπόγειους τρόπους και με μαύρο χρήμα στη συγκεκριμένη περιοχή. Να πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Και εδώ βλέπετε τα αποτελέσματα αυτής της επιρροής που ασκεί το τουρκικό προξενείο στη Θράκη, με τραμπουκισμούς και απειλές κατά δημόσιας αρχής. Εδώ δημόσια αρχή αναφέρομαι στους αναγνωρισμένους από την Ελλάδα μουφτίδες, οι οποίοι έχουν καθεστώς δημοσίου υπαλλήλου, διότι μπορούν να πιστοποιούν έγγραφα που αφορούν το αστικό δίκαιο, όπως π.χ. γάμους, κληρονομιές και διασύγια, και έχουμε συγκεκριμένα άτομα, ο κύριος Μπαντατζής, ο κύριος Αχμέτογλου, ο κύριος Μπέτσος, υποψήφιοι ευρωβουλευτές όλοι αυτοί το 2019 με το λεγόμενο μειονοτικό κόμμα Κιέβ, οι οποίοι που τους βρίσκεις, που τους κάνεις στα τζαμιά να πουλάνε τσαμπουκάδες. Επόμενο. Αν μπορούμε να σου βάλουμε για να βλέπουμε και τα πρόσωπα, στο βάθος βλέπουμε τον Σουλτάνο σε επίσημη επίσκεψη στην Ελλάδα, αφού συναντήθηκε με το Μαξίμου και το Υπουργείο Εξωτερικών. Έχουμε τη λεγόμενη εθιμοτυπική επίσκεψη εντός της τουρκικής πρεσβείας. Αριστερά βλέπουμε τους λεγόμενους ταπούς της μειονότητας στη Θράκη. Ο κύριος Ζεϊμπέκ, νομίζω οι περισσότεροι το ξέρετε, πρώτος αριστερά στο κύκλο. Στο βάθος βλέπουμε τους δύο λεγόμενους ψευτομουφίδες και αριστερά πάνω με το μπελάκι βλέπουμε τον κύριο που μόλις είδατε στην προηγούμενη διαφάνεια. Άρα μιλάμε για άτομα τα οποία βρίσκονται όχι μόνο στο στενό κύκλο, είναι σε αυτό που λέμε μηχανισμός επίσημος του προξενείου. Και βέβαια έχουμε τον Χακάν Φικτάν, πρώτον στο βάθος απέναντι από τον Ερντογάν. Επόμενη διαφάνεια. Στα πλαίσια λοιπόν της εισόδου δικτύων γιουλετιστών στη χώρα, από το 2016 και μετά, όταν και έγινε το λεγόμενο πραξικόπημα στην Τουρκία, υπάρχουν αυτή τη στιγμή, αν και τα νούμερα αλλάζουν πάρα πολύ συχνά, γύρω στις 3.500 με 5.000 μέλη ή συμπαθούντες της κοινότητας Γιουλέ. Έχουν φτιάξει λοιπόν μήκυο, μία των οποίων την εντοπίσαμε, βρίσκεται στην Καλυθέα, σε γνωστή διεύθυνση. Η μήκυο λέγεται Πηγή, τραβάει χρήματα ακόμα και από ευρωπαϊκά προγράμματα όπως είναι το Erasmus Plus, και έχουν φτιάξει μία ιστοσελίδα προς τους Τούρκους οι οποίοι ετοιμάζονται να περάσουν τον Εύρο, για ποια βήματα πρέπει να ακολουθήσουν προκειμένου να παρουσιαστούν στο φυλάκιο της συνοριοφυλακής, να βρούνε δικηγόρο, να βγάλουν άμκα, να βγάλουν αφημί, να βρούνε μήκυο στην Ελλάδα οι οποίες θεωρούνται αλληλέγγυες. Όλο λοιπόν το οικοσύστημα
υποδοχής, στέγασης και υποστήριξης Γιουλενιστών. Πήγα στην ιστοσελίδα, έπαθα πλάκα, θα έλεγε κανείς ότι είναι πιο οργανωμένο και από το gov.gr. Όλα με ένα κλικ στο τηλέφωνο σου. Επόμενο. Εδώ λοιπόν, για να πούμε λίγο και τα νούμερα, διότι η κατασκοπία χωρίς χρήμα δεν γίνεται, είναι αέρας που πανιστός, το καταλαβαίνετε. Μέχρι να αναλάβει ο Χακάν Φιντάν το Μάιο του 2010, η ΜΙΤ ήταν μια ανυπόλοιπτη υπηρεσία. Όχι μόνο σε επίπεδο ανθρώπινων πόρων και εξοπλισμού, αλλά κυρίως σε επίπεδο χρηματοδότησης. 2010 λοιπόν, ένα χρόνο πριν να ξεκινήσει αυτό που λέμε Αραβική Άνοιξη, η ΜΙΤ την αναλαμβάνει ο Χακάν Φιντάν. Από τη μέρα που την ανέλαβε ο Χακάν Φιντάν μέχρι και το 2019, για 8 χρόνια ολόκληρα, βλέπετε ότι ο υπολογισμός της τουρκικής υπηρεσίας πληροφοριών εκτοξεύθηκε από τα 270 εκατομμύρια ευρώ στα 390 εκατομμύρια ευρώ. Οι υπολογισμοί έχουν κάνει με βάση την ισοτιμία ευρώ τουρκικής λίρας. Εννοείται ότι υπάρχουν στοιχεία και από το 19 μέχρι το 24, αλλά είναι στη φάση της επικαιροποίησης και της επιβεβαίωσης. Συνεχίζουμε. Αν μπορούμε λοιπόν να ζουμάρουμε, εδώ βλέπετε όσον αφορά τη στήλη με τις επενδύσεις του τουρκικού κεφαλαίου στην Ελλάδα, ότι οι τομείς είναι κυρίως το real estate, η αγροτική παραγωγή, στην εστίαση, τη λιανική δηλαδή, διαχείριση μαρινών και σε νησιά της ΑΣΔΕ αλλά και στην Αττική, τουριστικές υπηρεσίες, κατασκευαστικές εταιρείες που βρίσκονται πολύ κοντά στον Ερντογάν, βιοτεχνίες και βέβαια αιωλικά πάρκα ανανεώσιμες. Να πάμε στην επόμενη διαφάνεια για να τα δούμε λίγο πιο συγκεκριμένα. Το όμιλος Κότς λοιπόν χειρίζεται τη μαρίνα της Μυτιλήνης και νομίζω πλέον γνωρίζουμε όλοι ότι οι ΑΒΙΣ, δηλαδή τα ενοικιαζόμενα αυτοκίνητα, ανήκουν πλέον στον όμιλο Κότς και μάλιστα έχουν πάρει και επιδότηση από το Ταμείο Ανάπτυξης για να ηλεκτροποιήσουν, όπως λέμε, να τα κάνουν ηλεκτρικά το στόλο των αυτοκινήτων που έχουν. Η όμιλος ΠΑΚ, Χαρτοπία με Θεσσαλονίκης, η Πολυστράν στη Βιπέ-Βόλου, Ζήρα ΠΑΚ, την ξέρουμε από παλιά, με υποκαταστήματα σε Θράκη, Ρόδο και Αθήνα, δεν είναι τυχαίο. Εκεί θεωρείται ότι υπάρχουν μειονότητες ή πυρήνες Τούρκων που μπορούν να είναι πελάτες της τράπεζας και βέβαια η οικογένεια Τσίλε δεν νομίζω να έχει κάποια σχέση με την Ταμσού, ενδεχομένως να είναι συνομιλία, αγόρασε εργοστάσιο παραγωγής φωτοβολταϊκών στην Βιπέ της Πάτρας, πρώην ιδιοκτησίας Κοπελούσου. Επόμενη διαφάνεια. Εδώ όσοι ψωνίζετε σε μαγαζιά, καλό είναι να το έχετε υπόψη σας. Τα καταστήματα υπάρχουν κυρίως στα βόρεια προάστια στην Αθήνα, στα νότια προάστια και ενδεχομένως σύντομα να είναι και στην Ερμού, εκτός αν έχουν ήδη ξεκινήσει. Η Ουακική θεωρείται η τουρκική ΖΑ. Πέμπτη, Μαντάν Κοκό, Βάκο, είναι με ρούχα κυρίως, με λευκά επίδη και διακόσμηση. Και κάτω-κάτω, αν μπορούμε να σκανάρουμε από τη μέση και κάτω, έχουμε την ΑΚΦΕ, η οποία έχει επενδύσει στον αγροτικό τομέα στοιχείο, η Cengiz Holding, η Limak Holding και η Gildirim Holding είναι καρτάσια του Ερντογάν, βασικοί χρηματοδότες του κόμματος ΑΚΕΒ, που έχουν πάρει και τη μεγάλη πίτα σε έργα. Μπορούμε να πούμε ότι είναι οι τουρκικές Τέρνα, Άκτορ και Μυτιληναίος κατασκευές, κάτι το αντίστοιχο. Και βέβαια τελειώνουμε με την Ταρταλέλ, την εταιρεία η οποία εξαγόρασε την εταιρεία κατευσυμπέρων θαλασσινών Καλυβάνης. Οπότε οι Τούρκοι που ψαρεύουν στο Αιγαίο πουλάνε τα
ψάρια τους στην Ταρτανέλ ή μάλλον στον Καλιμάνι, ο οποίος θα ανήκει στους Τούρκους, άρα εμείς τρώμε και πληρώνουμε ψάρια Αιγαίου με τουρκικές τσέπες εννοείς. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, τελειώνοντας αυτό που λέμε τουρκική διείσδυση, και επειδή ο χρόνος πλέον φτάνω περίπου στα 30 λεπτά, έπρεπε ό,τι σας έδειξα πριν από πολύ λίγο και το ξέρω εγώ και το δείχνω σε εσάς και θα το δούνε σε μερικές μέρες από τώρα και στα κανάλια στο YouTube, όλα αυτά να αξιολογούνται από το λεγόμενο ΚΙΣΕΑ, το λεγόμενο Κυβερνητικό Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας. Γιατί το λέω? Διότι πριν ένα μήνα πέρασε στα ψηλά των ειδησιογραφικών site, ιδρύθηκε η Γενική Γραμματεία Εθνικής Ασφάλειας, της οποίας επικεφαλής ορίστηκε ο κύριος Ντόπος, ο οποίος θεωρείται και σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας, μόνο που δεν τον βλέπουμε πουθενά. Ενώ σε τηλεοράσεις, σε αρθρογραφία, σε εκπομπές, στη Βουλή, πουθενά δεν τον βλέπουμε. Όλα αυτά τα κουτάκια που βλέπετε και είναι στα αγγλικά, νομίζω οι περισσότεροι τα καταλαβαίνουμε, είναι επιμέρους τομείς στους οποίους δεκάδες αναλυτές 24 ώρες, 7 μέρες την εβδομάδα πρέπει να εργάζονται, να παράγουν δελτία και μελέτες, να τα καταθέτουν στο Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας, να αποφασίζει και να επικυρώνονται από το Υπουργικό Συμβούλιο. Έτσι λειτουργούν τα σοβαρά κράτη, όχι η μπανανία των Βουλκανίων. Επόμενη διαφάνεια. Αν μπορούμε λίγο να σουμάρουμε, το Προεδρικό Διάταγμα 38 του 2025 δημοσιεύτηκε στο ΦΕΚ πριν από 3 εβδομάδες. Είναι φρέσκο. Εκεί λοιπόν στο άρθρο 4 συστήνεται η Γενική Γραμματεία Εθνικής Ασφάλειας. 3 λοιπόν διευθύνσεις έχει. Η Διεύθυνση Στρατηγικού Σχεδιασμού για την εκπόνηση της Στρατηγικής Εθνικής Ασφαλείας, όσο την είδατε εσείς, άλλο τόσο την έχω δει και εγώ. Υπάρχει το αυτοτελές τμήμα θεμάτων ΚΙΣΕΑ. Εδώ πατάμε στην ομιλία του Παναγιώτη του Γερόγλη, διότι αφορά την παρακολούθηση του προγράμματος των 25 δις, βλέπετε Ατζέντα 2030. Και η τρίτη διεύθυνση αφορά την εκτίμηση κινδύνων εθνικής ασφάλειας. Όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Τίποτα το πρακτικό και τίποτα επί του πεδίου, εκτός από την πίτα των 25 δις. Άρα βλέπετε ότι μέσα στο Μαξίμι δημιουργείται ένας παραμηχανισμός εκτός Υπουργείου Αμήνης για να παρακολουθούμε τι γίνεται με τη μοιρασιά της πίτας. Δεν τους ενδιαφέρουν δηλαδή τα κουτάκια που σας έδειξα στην προηγούμενη διαφάνεια. Και τελειώνουμε με την τελευταία. Και εδώ βλέπετε, διότι τα νούμερα μιλάνε από μόνα τους. Ο προϋπολογισμός για το 2025 που τρέχει προβλέπει ότι μέσα στο Μαξίμου, στη Γενική Γραμματεία Επικοινωνίας και Ενημέρωσης, το budget για φέτος θα είναι 16.627.000 ευρώ. Ενώ το budget για τη Γενική Γραμματεία Εθνικής Ασφάλειας, για φέτος μιλάμε, για όλο το χρόνο, θα είναι 212.000 ευρώ. Αν κάνετε λοιπόν την αντιστοιχεία, βγαίνει 1/80. Καταλαβαίνετε λοιπόν πού έχουν γραμμένη την εθνική ασφάλεια και ό,τι σας έδειξα εδώ και μισή ώρα και πόσο τους ενδιαφέρει η επικοινωνιακή διαχείριση, το είπε και ο Παναγιώτης πριν από λίγο, του κυβερνητικού έργου. Ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας.